Καλησπέρα παιδιά και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα νέο βίντεο. Συγγνώμη ρε παιδιά για τη φασαρία, αλλά αυτοί οι βλάκες εδώ πέρα δεν με αφήνουν να μιλήσω. Η μάγκη, ναι. Εσύ είσαι πιο μάγκη. Βασίλη, πού είσαι? Έχω κάμερα, δεν θα σε δείξω. Να και ο Βασίλης. Για να δω. Ωραία μαλάκα. Έλα ρε, μην τους βρίζεις. Τι είναι πάλι? Γεια. Α, μπορείς να κάνεις και αυτό ρε, τώρα το είδα. Για να δω και εμένα. Αυτό και πώς γίνεται? Έχει εδώ, κοιτά. Έχει εδώ, κοιτά. Πάρε το πιπέρο. Δηλαδή με την αδερφή σου εσύ Διονύση κάνεις παρέα. Δεν έχει. Δεν έχει βρε αδερφή του Πασκαλέ. Πάω από εδώ γιατί έγινε εκνευριστικό. Λοιπόν, Για να δω εγώ. α, είναι νύχτα. Καλά πάω να βρω κανένα κρεβάκι. Δεν μπορώ από εδώ. Από εδώ, όχι. Καλά, άντε δες. Γεια, χαιρέτα. Γεια. Ωραία. Γεια. Γεια παιδιά. Το είπα. Like και εγγραφή, έτσι. Σας ευχαριστώ μάγκες μου. Σας αγαπώ Like και πολύ. εγγραφή, παιδιά. Κοίτα, σας αγαπώ πολύ παιδιά. Μουά. Παιδιά, Παιδιά, αυτό για σας. Παιδιά, εγγραφή, like, βάλτε καρδούλες, βάλτε σχόλια. Αυτό για σας. Κάτσε καλά σχόλια. Ναι. Να ξέρετε, μπείτε και μαζί του Minecraft να τον βρείτε. Να σας δώσει και καλά πράγματα. Επειδή ο Πολυνάς είναι καλά στα modes. Είναι καλό στα modes. Ναι, ισχύει, όντως είμαι πολύ καλός στα modes. Ευχαριστώ ρε Άγγελε. Είχα αναπάντητη. Πάω για ύπνο. Γιατί μέρα. Με το ανοίξεις, άνοιξε και την κάμερα. Ωραία. Άνοιξε και την κάμερα. Λοιπόν, σημέρωσε. Ανοίγω κάμερα. Καλησπέρα παιδιά. Όχι, ούτε σήμερα δεν έχω. Λοιπόν, Βασικά εγώ δεν ξέρω. πώς γίνεται να έχω δάχτυλο τώρα στην κάμερα? Τι γίνεται? Τι πρέπει να κάνω για να φύγει αυτό το δάχτυλο από την κάμερα? Όπα, ζόμπια. Βγήκε τα από εδώ, Παναγία μου. Φύγει αυτό το δάχτυλο, δεν πρέπει εδώ πέρα να κουμπίσει. Κοιτά. Ναι. Βλέπεις, αυτή είναι η κάμερά σου αυτή εδώ πέρα. Είναι η κάμερά σου. Αου, τι με βαράει μωρέ. Τι βλέπω και το χέρι τώρα. Α, ένα άτομο σε βάρασε. Ένα άτομο σε βάρασε. Σου ήρθε φάνηση και σε βάρασε. Ναι. Ναι, μαζί μου. Πεθάναμε, δεν πειράζει. Την τύχη μου. Τι κάθε φορά είμαι τόσο. Γιατί είμαι τόσο βλάκα και πεθαίνω? Όχι, θα του μήνυμα του Ρούσου. Σου ήρθε φάνηση και σε βάρασε. Αμάτα. Παιδιά, Ναι. άμα θέλετε να μπείτε, αυτή τη στιγμή είμαι εδώ μέσα. Όποιος θέλει να έρθει να με δει όταν φτάσω σπίτι, θα βάλω το wifi να με βρείτε. Οκ. Εγώ είμαι. Με λένε Ποκαχόντας στο παιχνίδι. Μακαρονιά με κοιμά. Έχω μια εικόνα με έναν τύπο με μια Κοίτα πασίτσιο ρε. σπίδα και ένα πριόνι, κάτι τέτοιο. Δεν πασίτσιο το Όπα, μακαρόνι ρε. με κοιμά. Δεν πασίτσιο. Τι φάση? Anyways, Όχι. Λέω, έχει μακαρόνι με κοιμά. Εγώ θα φάω με παστίτσιο. Κοίτα πασίτσιο. παιδιά με τα φαγητά. Όπα, αυτό το δάχτυλο ρε. Τώρα παιδιά την κλείνω γιατί. Άμα έχει πασίτσιο, Εγώ θα πάω και μουσακά μεθαύριο. Παιδιά συγγνώμη γι' αυτό, απλά τώρα είμαστε στο σχολικό. Οπότε μην δίνετε σημασία σε αυτό. Εγώ δυστυχώς έχω μπάμιες. Βασιλική. Εγώ δυστυχώς έχω μπάμιες. Σπίτι. Θα σου πω, εγώ θα φάω μουσακά μεθαύριο. Ρε τυχερέ. Εκεί, έχει αυτό. Άγγελε σου μιλάνε. Παιδιά λίγο ησυχία μπορούμε γιατί γράφω. Είπατε κάτι κυρία? Γράφω να σου δεις. Τι άθουμε, ορισμός Εσύ σημείου. έχεις μπάμιες. Ορισμός σημείου επαναγέννησης. Μπορείς να κοιμάσαι μόνο τη νύχτα. Γιατί τώρα και καλά. Έχω. Όπα! Αυτό είναι φαγητό. Το πάρω. Πάρτα. Κοίτα πόσο θέλει. Πάρτα. Ξέρεις ποιος είναι αυτό το νούμερο? Critical. Ωραία. Ξέρεις ποιος είναι αυτό το νούμερο? Όχι. Με πήρε 3 ώρες ημέρα, 3 και 11 και 33, 4 ώρες. Τι είναι? 4 ώρες με πήρε. 2. Ναι, ξέρω, έχω πολύ φαΐ, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. 6. Τι να πω και ξέρω, πώς θα πάρε. Μπορεί κάποιος και να μου σκεφτούν να με πήρε έτσι και ξέρω. Ω, καφέ πρόβατο. Δεν ξέρω αν αυτό θεωρείται σπάνιο, αλλά θα το σκοτώσω. Και όχι, θέλω μόνο το φαΐ του, όχι το δέρμα του. Καλά, δεν πειράζει, θα κλείσω και το δέρμα. Ουρούνι, έλα εδώ, αντίο. Φέρε το XP, ευχαριστώ. Μια κότα. Όπα, ruin portal, ωραία. Κατεστραμμένο portal, τέλεια. Τα φτερά βρε από εδώ μωρέ, τι να τα κάνω τα φτερά? Ρε Άγγελε, να σε ρωτήσω, τα φτερά τι τα κάνεις? Είναι εσύ, μου φέρεις λίγο να μιλήσω και εγώ με τη μάνα μου λίγο. Έτσι πάω να με πάρει από το δικό μου. Καλή! Μπορείς, ηρέμησε. Δεν σου Για κάνω ένα λεπτό τίποτα. να της πω να με πάρει από το δικό μου. Όπα ρε. One shot, τι φάση? Γιατί κολλάει το κινητό μου. Βοήθεια. Έλα, πάμε. Στον νερό γρήγορα.